Εντάξει. Είναι πολύ σημαντικό σήμερα, όπως είπε και η Βασίλισσα Σέση, σήμερα you win or you die. Μπόκας Μάκης. Αυτό είναι το λασκούνα. Ξενάκης Γιάννης. Αυτό πάει το πίσω που μπερδευτεί. Αυτό πάει το πίσω που μπερδευτεί. Έτσι. Εντάξει κατάλαβες ότι είμαστε πίσω. Art played by the way, Lord of the Rings, παρεμφερές. Δεν σε αποτελειάδει, όχι.